Χριστούγεννα. Άντε βρε χούφτα τράβα τώρα. Άντε βρε χούφτα τράβα. Άντε τώρα μας το πέσει κι αλέντελον. Αν να χαθείτε από εκεί πέρα. Άιντε να χαθείτε ψηφοφόροι της δεξιάς όλοι εδώ πέρα. Άιντε δεν βγήκε ένας να πει για τον Καράγλου. Τι δεξιούπολη είναι αυτή ρε. Τι δεξιούπολη είστε εσείς ρε. Ρε αν γινότανε αυτό το πράγμα στην Αθήνα και έμπαινε βουλευτής στο Καραϊσκάκι, δεν το φωνάζατε ρε. Μπαίνετε μέσα όσοι είστε Ήμο και Τρέντι να πούμε και τίποτα περίεργοι. Άμα κάνετε και κανένα να πούμε δείξε με λίγο, άμα κάνετε και κάνα χαράλα από εκεί είστε τίποτα και φτιαγμένοι και σας πιάσουνε και σας βάλουνε φυλακή, άδικος ο νόμος Ορφανού. Αυτός ο οποίος Καράογλου λέγεται και ψήφισε από τους πρώτους για τον νόμο Ορφανού, μπούκαρε στο γήπεδο και ο Βλάκης ο Θεσσαλονικέας δεν μιλάει. Όταν αύριο λοιπόν θα πάει ο γιος του 45 και του 40 στο γήπεδο και θα το γραπώσει να πούμε ο Ρουφιάνος εκεί πέρα, ο οποίος θα είναι ντυμένος παπάς ή θα είναι ντυμένος ξέρω εγώ τίποτα, θυμάσαι ότι είναι ντυμένο παπά και τα λοιπά. Το παιδάκι μου δεν έκανε τίποτα, είναι αθώο. Στη Θεσσαλονίκη όποιο πιάνουν στη Θεσσαλονίκη είναι αθώος. Δεν είναι, ή αναρχικός είναι, ήταν αναρχικοί αυτοί που κάναν τα επεισόδια, όταν δεν τους πιάσουνε και όταν τους πιάσουνε είναι αθώοι όλοι. Το παιδί είναι αθώο. Πώς είναι αθώο ρε. Πώς πετάει πυροσβεστήρα πάνω στον άλλο, σου έρθει πυροσβεστήρα στο κεφάλι, σε σκοτώσει. Θα σε αφήσει ανάπηρο, αν το φας τον πυροσβεστήρα στο κεφάλι, έτσι θα πας. Έτσι θα βγεις. Αν φας πυροσβεστήρα στην κλάβα, έτσι θα είσαι. Σαν να έχεις εγκεφαλικό βαρύτατο, έτσι θα πηγαίνεις. Μονόπατα. Το παιδάκι λέει δεν έκανε τίποτα, λέει πυροσβεστήρα πέταξε να σκοτώσει κάποιον. Λέγεται ερδιθεί ο νόμος Ορφανού. Πριν 20 χρόνια φωνάζαν βγάλτε ισχυρούς νόμους να φτιάξουμε το κράτος απ' τη βία στα γήπεδα. Κινδυνεύουνε τα παιδιά μας στα γήπεδα. Οι αλήτες των γηπέδων. Φτιάχνει ο Καραμαλής τον νόμο. Αχ, ο νόμος Ορφανού. Ποιος νόμος Ορφανού ρε καραγκιόζιδες. Ο νόμος του Καραμαλή είναι. Και από αυτούς που φωνάζουν όλοι για τον νόμο του Καραμαλή έχουν ψηφίσει οι περισσότεροι Νέα Δημοκρατία. Θα μας τρελάνετε ρε εσείς σε αυτή την πόλη. Είστε τρελοί. Έχουμε γραμμή. Δείξε τη Βέρεια, μη φάμε καμιά πόλη από το